φίλοι, σήμερα με ιδιαίτερη συγκίνηση, αν θέλετε, και με μεγάλη χαρά, έχουμε κοντά μας έναν δημιουργό, μια λογοτέχνησα, η οποία έλκει την καταγωγή της από τον τόπο μας, την Ευαγγελία Παπανίκου. Από την πρώτη στιγμή που επικοινωνήσαμε, όπως εμείς τουλάχιστον σαν βιβλιοθήκη έχουμε ιερό χρέος να προβάλλουμε τους δικούς μας λογοτέχνες, δεχτήκαμε την πρόταση να παρουσιάσουμε το λογοτεχνικό της έργο, το βιβλίο της, που είναι πραγματικά ωραιότατο, όπως είναι και ο τίτλος του, «Η Ωραιοτάτη και οι Εννιά Μούσες». Πιστεύω ότι θα τα πω στο τέλος τον επίλογο, ότι οι δυνατότητες της συμπατριώτησάς μας στη λογοτεχνία είναι πάρα πολύ μεγάλες και θέλω να πιστεύω ότι δεν θα είναι μόνο αυτό το πρώτο της έργο, αλλά θα ακολουθήσουν κι άλλα. Την ευχαριστούμε πολύ που βρίσκεται ανάμεσά μας και είναι αυτή που ετοίμασε όλο αυτό το πάνελ της παρουσίασης μαζί με τη μουσική. Έχετε το λόγο. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Ζεκανίκα. Καλησπέρα και από εμένα κυρίες και κύριοι. Σήμερα λοιπόν έχουμε τη χαρά και τη τιμή να βρίσκεται κοντά μας η ωραιοτάτη συγγραφέας Ευαγγελία Παπανίκου και θα σας μιλήσουμε για ένα βιβλίο που αφορά τον έρωτα, την αγάπη, τη μοίρα και το περίεργο μπλέξιμό τους. Ο τίτλος αυτού, όπως μας είπε ήδη ο κ. Ζεκανίκας, είναι «Η Ωραιοτάτη και οι Εννιά Μούσες». Το βιβλίο αυτό καταπιάνεται κυρίως με τη μυθολογία, η οποία με τη σειρά της συνδέεται άμεσα με την ιστορία και την παράδοση. Και ο καλύτερος που θα μπορούσε να μας κάνει έμπρακτα αυτή τη σύνδεση είναι ο κ. Νίκος Μαρθαίου, μαζί με την κόρη Δέσποινα. Καλησπέρα σας. Πανάκι σου καινό, μαντήλι να ανεμίσεις, σαν λευκό θέας στο παιδό τους φόρους να αρμενήσεις. Λόγια πολλά σου έπληξαν, σπυριά της αγώ, τα σκόρπισα στον ανεμό και τα ξανά σε πάγω. Του μαντιλού μου τη γωνιά, κάνε τη δοξάρι, τα βλέφαρα μου άγγιξε και παίξε τα σαν λόγια τα μαλλιά, τα μάτα τα κοχύλια, κι άκουσες του έρωτα φιλιά και πήρες τα ταξίδια. Λάχταρα πήρε το κορμί, σε πουλί κι ήρθε να με πλανέψει. Του μαντιλού μου τη γωνιά, κάνε τη δοξάρι, τα βλέφαρα μου άγγιξε και έπαιξε τα μεθάρι. Του μαντιλού μου τη γωνιά, κάνε τη δοξάρι, τα βλέφαρα
ανοίξε και παίξε τα μεγάλα.